Είμαστε σήμερα εδώ στο Αμερικανικό Κολέγιο Ανατόλια και συγκεκριμένα στο Δημοτικό Σχολείο με τη Μόρφο την Παπα-Νικολάου από το αρχιτεκτονικό στούντιο MP Spark, όπου θα συζητήσουμε το έργο και την προσέγγιση και τη μεθοδολογία στο φωτισμό. Καλημέρα, Μιχάλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που ξαναβρισκόμαστε μετά από μια περίοδο ομολογοζόρικης μελέτης μαζί για το κτίριο. Το αποτέλεσμα όμως νομίζω μας δικαιώνει. Κυρίως εσάς που ασχοληθήκατε με αυτό το τόσο ευαίσθητο και σημαντικό θέμα για την εκπαίδευση. Και ελπίζω ότι όλους τους μαθητές, τους χρήστες, σε αυτούς απευθύνεται. Ξέρω ότι ενδιαφέρεστε για πιο ανθρωποκεντρική προσέγγιση στο φωτισμό και μπορούμε να συζητήσουμε πώς συνεργαστήκαμε και πώς φτάσαμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Είναι υπέροχο, γιατί ήταν μια υπέροχη πρόκληση και στην οποία θέλαμε να δώσουμε το καλύτερο και από την πλευρά της ανάδειξης του αρχιτεκτονικού, αλλά και της ασφάλειας και της λειτουργίας για τα παιδιά και για το σχολείο γενικότερα. Ίσως θα θυμάστε αυτό που από την αρχή συζητούσαμε στην πρώτη προσέγγιση του θέματος, είναι ότι επειδή είναι δημοτικό σχολείο, είναι σαν να γυρίσαμε λίγο πίσω στη μνήμη μας. Είναι σαν να θυμηθήκαμε τα παιδικά μας χρόνια, είναι σαν να σκεφτήκαμε τι θα κάναμε τι θα θέλαμε να θυμόμαστε ως ενήλικες ή τι θυμόμαστε πραγματικά ως ενήλικες από ένα εκπαιδευτικό χώρο και σχολείο. Και έτσι δουλέψαμε με πολύ απλά γεωμετρικά σχήματα στην αρχή. Αυτό ήταν η γενέτειρα του όλου σχεδιασμού. Ξέρουμε και από τη ψυχολογία ότι οι γεωμετρίες έχουν ένα εκπαιδευτικό χαρακτήρα για πρές και ξέρουμε ότι αντίστοιχα αυτές τα ταπλά σχήματα ενσωματώνται πολύ πιο σεμνά, ας το πούμε έτσι, σε ένα τοπίο το οποίο είναι αυτό του πανοράματος, εδώ της Πηλιάς Πανοράματος, το οποίο είναι γεμάτο πράσινο, το οποίο όμως υπήρχε εδώ η δημοφιλία ότι έπρεπε να επεκταθούμε σε ένα πολύ μικρό σχετικά με το εύρος του οικοπαίδου, γιατί υπάρχει ένα βασίλειο, το οποίο καλύπτει μεγάλο μέρος του οικοπαίδου και είναι όλο το παιχνίδι εκεί και δεν έπρεπε να το αγγίξουμε. Άρα αυτή η σχέση έχει μια ισορροπία. Να μπει και να ενσωματωθεί στο περιβάλλον. Ναι, και να κάνει μια αγκαλιά. Άρα ήταν ένα παιχνίδι γεωμετρίας, ήταν ένα παιχνίδι αναμνήσεων και ένα παιχνίδι σύγχρονου σχεδιασμού από όλες τις πλευρές. Για το κομμάτι του φωτισμού η πρόκληση ήταν ότι όλες αυτές οι γεωμετρίες, οι μεταβλητές μπορούν να θυμίζουν και να δημιουργούν ωραίο αρχιτεκτονικό, δυσκολεύουν τον τρόπο προσαρμογής των φωτιστικών και εκείνη η πρόκληση. Εκεί πρέπει κάποιος να είναι αρκετά, να επιθυμεί να ψάξει κάτι, να έχει την εμπειρία να το ψάξει, να έχει την τεχνολογία να το υποστηρίξει, γιατί πραγματικά υποθέτω και είσαι ο καλύτερος για να το πει αυτό, πρέπει να πληρεί συνθήκες και λειτουργικότητας και αισθητικής όπως το θέλουμε και σύγχρονος ασφάλειας, ενός περιβάλλοντος που να είναι έτσι οικείο, γιατί αυτό που λέγαμε εμείς πριν μπει ο φωτισμός στο παιχνίδι, ο τεχνητός, θέλαμε ο φυσικός να παίζει αυτό το ρόλο όσο μπορεί, που δεν μπορεί να το παίζει 24 ώρες 24 ώρες. Γι' αυτό και υπάρχει μια διεμπερότητα παντού όπου κανείς δει, δηλαδή είναι στο διάπανο, σε αυτό το χώρο που είναι σαν ραχοκοκαλιά το σκεφτόμασταν και είναι τάξη από εδώ, τάξη από εκεί. Παράθυρα που να μπορούν να βλέπουμε τι κάνει για να βλέπουμε και τι γίνεται έξω από την τάξη. Δηλαδή, ακόμα και στο διάδρομο. Ναι, αν βρέχει έξω, αν φυσάει το πράσινο, γιατί είναι ωραίο τα παιδιά όσο μπορούν να έχουν, να μην υπάρχει, να υπάρχει ένα, ας το πούμε, διάφανο όριο μεταξύ αίθουσας και τάξης. Τώρα, επειδή ακριβώς ένα είναι οι στέγες και κλειμμένες, δύο είναι, αλλάζει πολύ γρήγορα μέσα στην εκπαιδευτική ώρα, η μέρα διδασκαλίας, το φως.
Και να σκέφτεστε εκεί κάναμε το βήμα της προσέγγισης να λειτουργήσει συμπληρωματικά με το φυσικό φως, να μπει σε μία λογική στις ώρες τις ώρες διδασκαλίας, να καλύπτει ακριβώς τον κυρκαδικό ρυθμό, ώστε να μπορεί να ακολουθεί το βιολογικό ρολόι, να έχει εγρήγορση στη διάρκεια του πρωινού, να έχει ευκολία στη μάθηση, να έχει χαλάρωση στο τέλος της ημέρας. Και αυτό το πετύχαμε βάζοντας τον χρόνο μέσα στις λειτουργίες, δηλαδή τη δυναμική του φωτισμού, ώστε με ένα σύγχρονο σύστημα ελέγχου στο φωτισμό να μπορεί να ρυθμίσει τη θερμοκρασία χρώματος και το πρωί να είναι πιο δυνατό το φως, αργότερα να γίνεται πιο θερμό, ώστε να δημιουργεί και τη χαλάρωση στο τέλος της ημέρας και στο κλείσιμο των διδακτικών ωρών. Αυτό ενεργεί πέρα από τα όρια της λειτουργίας και της ασφάλειας και στα όρια της ψυχολογίας και στο τι περιμένει κανείς από το κομμάτι του φωτισμού, πώς ενσωματώνεται ο φωτισμός μέσα στο σύγχρονο σχολείο. Αυτή ήταν η λεπτομέρεια της προσθήκης της δυναμικής του φωτισμού μέσα στο κομμάτι του φυσικού φωτισμού, να παίξουν και οι δύο το ρόλο τους. Και εύχομαι καθηγητές και παιδιά να το δάσκαλοι και παιδιά να το απολαμβάνουν αυτό το κομμάτι. Από αυτές τις κουβέντες θυμίζω ότι τολμήσαμε να βάλουμε χρώμα στις τάξεις, γιατί θεωρήσαμε ότι μπορεί να ελεγχθεί από την πλευρά του τεχνητού φωτισμού έτσι, ώστε να είναι συνοδός θετικός μέσα στην ατμόσφαιρα την εκπαιδευτική και της διδασκαλίας και όχι να ενοχλεί και να κουράζει τα παιδιά σε αυτή την τρυφερή ηλικία. Είναι μια γλυκή αρμονία. Είναι μια πολύ γλυκή αρμονία. Δεν επηρεάζει τα επίπεδα του φωτισμού σε καμία περίπτωση και παίζει και πολύ ωραίο ρόλο στην αντανάκλαση το χρώμα ως προς τη θερμοκρασία όταν είναι ψυχρότερο το φως, όπως όταν μπαίνει ο ήλιος μέσα στο χώρο. Το ίδιο και όταν δυναμώνει το φως προς το βράδυ, αλλά είναι ζεστός ο φωτισμός, σαν να βλέπω δειλινό, σαν να βλέπω τα χρώματα που έσβηνε η μέρα ουσιαστικά προς το τέλος της. Έτσι έρχεται μια γλυκή αρμονία ακόμα και στην χρήση των χρωμάτων και στην προσθήκη του φωτισμού πάνω στη λεπτομέρεια αυτή. Και νομίζω ότι θυμίζω πάλι το πώς είδαμε πέρα από το ακουστικό αποτέλεσμα που μας ένιωξε, δηλαδή τι απορροφά από τον ήχο η επένδυση που γίνεται στο διάδρομο, που δεν είναι διάδρομο, στην ουσία είναι ένα meeting point, είναι έτσι, ένας χώρος κενός που το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ στη δουλειά μας και χώρος συνέβρεση. Και συγχρόνως υπάρχει αυτό η ένταση σε ένα σημείο που έχουμε τα φώτα τα συγκεντρωμένα, όπου κάνουν μια αγκαλιά μεγάλη και μια νότα, και μετά υπάρχουν τα φώτα που είναι έτσι καθοδήγησης και ενοποίησης με τις ατμόσφαιρες του χώρου. Επίσης, ενώ βοήθησε πολύ αυτή η συνεργασία, γιατί πάντοτε μας απασχολούσε και μας απασχολεί αυτή η, ας το πούμε, λίγο σιωπηλή, όταν χρειάζεται βέβαια, στάση του όλου συγκροτήματος στον περιβάλλοντα χώρο, ενώ και γι' αυτό υπάρχει σχεδόν ένα χρώμα με διάφορες γάμες που παίζουν με το φως του ήλιου ή φωτιζόνται κάπως απαλά τη νύχτα. Ενώ μέσα το φως είτε είναι φυσικό, αλλά τώρα κυρίως το τεχνητό γίνεται κυρίαρχο, γιατί αναδεικνύει πράγματα, αναδεικνύει γεωμετρίες. Αυτό θέλαμε δηλαδή, και να τις τονίζει και να μην τις ισοπεδώνει. Ναι, δείχνει λεπτομέρειες, δείχνει προβολές ομών, καλή ώρα, ή εσοχές, όπως είναι ο χώρος που καθόμαστε, γυρίζονται με χρώμα μένα, αλλά παίρνουν και φόλι αυτό, και στο εξωτερικό περιβάλλον, για να γίνει αυτή η ενσωμάτωση και να είναι η σιωπή, αυτές οι εναλλαγές της γεωμετρίας, επιεύθηκε να μην φωτιστούν και να είναι με τη σκιά τους. Να βγάλει μόνο μέσα από τα ανοίγματα το φως που θα βγάλει, να πάρει μια γλυκιά αρμονία, να τονιστούν μόνο τα τμήματα που έχουν χρώμα
κάθετες επιφάνειες και όλες οι λευκές επιφάνειες να αφήνουν την αντανάκλασή τους μέσα στη σκιά χωρίς κανένα πρόσθετο φως. Μόνη λεπτομέρεια η είσοδος που πήρε φως για να βγάλει ουσιαστικά όλο το σχήμα, το λεπτό που δημιουργήθηκε με τις μικρές εσοχές που φτιάχνανε το δέντρο της μαύρης. Εκεί ήταν, το λέγαμε σαν σταγόνες φωτός. Σταγόνες φωτός που κάνουν το welcome, το καλωσόρισμα στα παιδιά, όπου αέρας και φως εκεί που το έχουμε πάλι στη δουλειά μας, το ξέρετε, κάνουμε πολλές φορές αυτή τη μίξη, να το αισθανόμαστε. Δηλαδή, ότι μπορούμε να δώσουμε στη σύνθεση που να μπορεί να ενεργοποιεί βιώματα, που να τα θυμόμαστε. Και νομίζω ότι έρχεται μετά, γιατί χωρίς το φως ή την σκολτινή τεχνικό, ξέρετε καλύτερα από εμάς, ότι μετά, εντάξει, η σιωπή και η παύση όπως και στη μουσική είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Αυτό συνέχεια. Και σκοτάδι δεν γίνεται. Οπότε έρχεται να τα αναδείξει και να τα πολλαπλασιάσει, να δείξει μια άλλη της πλευρά που δεν μπορεί να τη δείξει στο φυσικό φως. Υπέροχο. Στις αρχιτεκτονικές γραμμές και στην ενσωμάτωση 2 μικρές λεπτομέρειες, στους διαδρόμους που λέγαμε, ήταν ένα τμήμα το οποίο είχε συνεχείς εναλλαγές και θέλαμε να είναι ο φωτισμός σήμανση για να μπορεί κανείς να πάει από το ένα σημείο στο άλλο, όπως και η καθοδήγηση των χρωμάτων σε εκείνο το σημείο. Δεν θέλαμε όμως τίποτα άλλο, δεν θέλαμε καμιά γραμμική μορφή, παρά μόνο λίγες ενότητες από φως, οι οποίες φτιάχνουν τα σημεία αναφορά στα σημεία που βρίσκεται κανείς, συναθρίζεται και θέλαμε να λειτουργούν με τη λογική του να διακόπτουν το διάδρομο και να γίνεται ένα σημείο αναζήτησης. Αντίθετα, στις αίθουσες μέσα υπάρχουν τα γραμμικά στοιχεία, υπάρχουν κρυμμένα στα αρχιτεκτονικά, όπως καλή ώρα βλέπουμε τώρα μέσα στους όγκους, για να ενισχύουν αυτό που κάνει το φυσικό φως μέσα στις εσοχές, και εκείνα τα γραμμικά φώτα μέσα στις αίθουσες και στο πολυχρηστικό τμήμα της βιβλιοθήκης ή της αίθουσας πολλαπλών χρήσεων, φωτίζουν και προς τα πάνω και προς τα κάτω, ο έμεσος για να δείξει τη γεωμετρία, ο άμεσος για να δώσει τις λειτουργίες από κάτω, είτε είναι αίθουσα διδασκαλίας, είτε είναι η πολυχρηστική χρήση στο τέτοιο. Μια αρμονία, μια δεϊκιά αρμονία ουσιαστικά και μια σύγχρονη προσαρμογή φωτισμού στο εκπαιδευτικό σύστημα σήμερα. Να βοηθάει την μάθηση, να βοηθάει ακόμα και την ψυχολογία μαθητών και καθηγητών. Εγώ δεν έχω παρακολουθήσει παράσταση στην αίθουσα πολλαπλών που είπες πριν. Έχω ακούσει όμως ότι πραγματικά λειτουργεί με πολλαπλό τρόπο και σαν δραστηριότητες και σαν φωτισμό. Αυτή την επιλογή του φωτισμού, του διάχυτου επάνω και το. Είναι ωραίο να νιώθεις ότι φεύγει προς το πάνω, που δεν μπορεί να το κάνει φυσικό φως, το κάνει ένα τεχνητό φωτισμό και συγχρόνως εστιάζει κάτω ανάλογα με τις δραστηριότητες που έχουν, γιατί εγώ κάνω και θέατρο, κάνω και χορό, κάνω διάφορες δραστηριότητες, δηλαδή εκπαιδευτικού χαρακτήρα, είτε στις εκδηλώσεις που έχουν προγραμματίσει τα παιδιά. Εκεί υπάρχει μια μικρή λεπτομέρεια. Τα φώτα που χρησιμοποιήθηκαν πάνω στις δραματοφόρες λάινες έχουν τη δυνατότητα να ρυθμίζουν την εστίασή τους, ώστε ανάλογα με το ότι αν είναι παράσταση θεατρική, αν είναι ομιλία, να δίνουν μια ρύθμιση και να δίνουν ένα εντελώς διαφορετικό σκηνικό στο επίπεδο του εδάφους κάθε φορά, ανάλογα με τη χρήση του χώρου. Επάνω είναι πάντα ομοιόμορφος, απολαμβάνουμε το αρχιτεκτονικό και αυτή την ανάδειξη του κοιτάω ψηλά. Να θέλω το βλέμμα να κοιτάει ψηλά. Ναι, νομίζω ότι έχει ένα εκπαιδευτικό χαρακτήρα, δεν ξέρω, πέρα από αισθητικό. Και κάπως να το θυμόμαστε. Και από άποψη τεχνολογίας, γιατί ουσιαστικά είναι αρχικά βήματα του ανθρωποκεντρικού φωτισμού, όπου ο φωτισμός κουμπώνει με το βιολογικό ρολόι, κουμπώνει με τις ανάγκες και τις λειτουργίες που έχουμε. Έχουμε συνεδρίαση, θέλουμε αυτές τις λειτουργίες, αλλά αυτή τη σκηνή φωτισμού.
έχουμε διδασκαλία, θέλουμε η εστίαση όλων να είναι προς τον πίνακα, άρα οδηγούμε τη φωτεινότητα ουσιαστικά πάμε στο σημείο αναφοράς που είναι ο πίνακας. Και όλα αυτά μέσα σε ένα πολύχρωμο περιβάλλον που παίρνει τις λεπτομέρειες του και αναδεικνύεται ακόμα παραπάνω. Ευχαριστούμε για την πρόκληση. Ευχαριστούμε για τη συνεργασία και ειλικρινά αυτό που νομίζω εισπράττουμε είναι όταν, γιατί μπορεί να υπάρχουν και διαφωνίες, δεν είναι να μην αρέσει σε κάποιον, αλλά όταν εισπράττουμε τα ίδια τα παιδιά ότι μ' αρέσει πολύ εδώ, που έτσι έχει τύχει το κόσμο, αυτό είναι μεγαλύτερη ικανοποίηση για όλους. Πέρα από το ότι διακρίθηκε σαν υποψήφια για τα βραβεία Νεφαντερό, αυτό είναι μια πολύ τιμητική διάκριση. Και νομίζω ότι οφείλει και να πράγμα σε όλους τους συνεργάτες, γιατί είτε είναι πολιτική μηχανική, είτε είναι ακουστική, είτε είναι πέρα από τους αρχιτέκτονες που συμβάλλαν πάρα πολύ, αλλά νομίζω ότι το ίδιο το κολέγιο, δηλαδή έχει αυτή την επιθυμία και την μαχητεία, στο πούμε, στο ωραίο ή στο κομψό ή στο ιδιαίτερο για να τι έχουν να παράδοσαν κολέγια να έχουν σημαντικά εγκληματικά, στο πούμε, κτίρια. Και να στηρίζουν την καινοτομία και να στηρίζουν. Και σίγουρα είναι μια υπέροχη νομαντική δουλειά. Συμφωνώ. Μιχάλη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Αυτό που θα μπορούμε να ευχηθούμε είναι σε ένα επόμενο. Με χαρά. Στην επόμενη πρόκληση. Πρόκληση, γιατί έτσι μας αρέσει.